Γεια Ευτύχη, εδώ ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει για ακόμα μια φορά από την αγαπημένη μας Ρόδο και συγκεκριμένα από το λιμάνι Κολώνα, από όπου θα πάρουμε το καταμαράν της Δωδεκάνησος Seaways για να πάμε στην Τήλο. Πάμε για Happy Traveler στην Τήλο. Έχουμε και το αυτοκίνητό μας μαζί, ταξιδεύει και το αμάξι μας που νοικιάσαμε εδώ από τη Ρόδο. Φύγαμε, σε καμιά ώρα θα δέσουμε στη Χάλκη, δεν θα κατέβουμε στη Χάλκη. Και η δεύτερη στάση σε 2 ώρες από την ώρα που φύγαμε είναι η Τήλος. Μετά την Τήλο πάει Νήσιρο, Κο και Αστιπάλαια. Και επιστρέφει μετά πάλι πίσω. Άρα από Ρόδο με αυτό το δρομολόγιο μπορείς άνετα να πας ημερήσια εκδρομή και Χάλκη και Τήλο. Ή να πας και στους άλλους προορισμούς, απλώς μετά δεν θα έχεις χρόνο για να μείνεις μόνο μέσα στη μέρα. Χάλκη και Τήλο προλαβαίνεις άνετα να δεις τα βασικά. Φτάσαμε στη Χάλκη, το μικρό αυτό νησάκι στα δυτικά της Ρόδου. Δεν θα κατέβουμε στη Χάλκη, θα συνεχίσουμε για Τήλο. Αλλά στην επιστροφή μας θα κατέβουμε στη Χάλκη για να μείνουμε. Αυτό το μικρό νησάκι είναι η Αντιτήλος. Και αυτή η Τήλος, σε λίγο φτάνουμε. Ανοίγει μπουκαπόρτα και αποβίβαση στην Τήλο. Χαίρετε. Πατήσαμε το πόδι μας στην Τήλο, η οποία βρίσκεται βόρειο-δυτικά της Ρόδου και με συνολική έκταση 61,5 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι το 41ο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Είναι μέσα στην Πενηντάδα. Το κεντρικό λιμάνι της Τήλου λέγεται Λιβάδια και εκτός από τον βασικό οικισμό που έχει εδώ από πίσω, είχε μια τεράστια παραλία 2 χιλιόμετρων. Είναι η μεγαλύτερη παραλία του νησιού και δεν είναι απλά η μεγαλύτερη, είναι και μία από τις καλύτερες. Κατά μήκος της παραλίας υπάρχει ένας πολύ ωραίος πεζόδρομος και στο κέντρο βλέπουμε τη μεγάλη εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Χαίρετε. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε στην όμορφη Τήλο, είμαστε καλά. Γεια σου. Καλημέρα, τι κάνουμε, καλώς ήρθατε. Καλά. Όνομά σου? Στάθης. Ο Στάθης και ο Κυριάκος. Καλώς ήρθατε στο πρώτο νησί μηδενικών αποβλήτων. Ναι, η Τήλος είναι νησί μηδενικών αποβλήτων. Τίποτα δεν πετιέται, όλα ανακυκλώνονται, όλα ξαναχρησιμοποιούνται και όλα αποσυντίθονται οικολογικά. Στάθη, τι σημαίνει zero waste? Όλα ανακυκλώνονται, όλα επαναχρησιμοποιούνται. Στην Τήλο αυτή τη στιγμή το ποσοστό ανακύκλωση είναι στο 92% και το υπόλοιπο 8% είναι τα οργανικά μας, τα οποία γίνονται compost. Αν θα παρατηρήσεις έξω στον δρόμο, κάδους δεν έχουμε, στην Τήλο τους έχουμε αποσύρει όλους. Τα απορρίμματα μαζεύονται από τα σπίτια ιδιωτικά κάθε μέρα και η ανακύκλωση γίνεται, ο διαχωρισμός γίνεται από τα νοικοκυριά. Και οι επισκέπτες του νησιού μπαίνουν σε αυτή τη φιλοσοφία? Εννοείται. Είναι όλοι συνειδητοποιημένοι όταν έρχονται στην Τήλο ότι εδώ θα κάνουν ανακύκλωση. Το έχω δει σε μία φορά αυτό το πράγμα και μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση. Στην Ιαπωνία δεν είχε κάδους. Απίστευτο. Από τη Ιαπωνία στην Τήλο, χωρίς κάδους. Και να ξέρεις, έχουμε επιστοποιηθεί με 4 αστέρια από Διεθνή Ευρωπαϊκό Οργανισμό με maximum τα 5. Αλήθεια. Και είμαστε, νομίζω, ο τρίτος δήμος σε όλο τον κόσμο που έχει 4 αστέρια, ναι, και ο μοναδικός ευρωπαϊκός. Αυτή εδώ είναι η πλατεία Ηρώων με το μνημείο στους ήρωες πεσόντες του νησιού. Και εδώ έχουμε αυτό το ιδιαίτερο κτίριο που είναι από την εποχή της Ιταλοκρατίας στα Δωδεκάνησα, που ήταν το παλιό δικητήριο των Ιταλών και τώρα στεγάζει την αστυνομία του νησιού. Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία του Λιβαδίων. Εδώ συγκεντρώνεται συνήθως ο κόσμος και τουριστικά και κάποιος που θέλει να συναντήσει κάποιο φίλο του δίνουν ραντεβού λοιπόν εδώ στην κεντρική πλατεία. Κεντρική πλατεία, παιδική χαρά. Ναι, από εδώ πάμε προς την παραλία των Λιβαδίων που δείξατε πριν. Και ο δρόμος εδώ πάνω θεία πάμε για το μεγάλο χωριό. Παραδοσιακά οι δύο οικισμοί του νησιού ήταν το μεγάλο χωριό και το μικρό χωριό. Σε κάποια φάση κάτοικοι από το μικρό χωριό άρχισαν να κατεβαίνουν προς τα κάτω και να αναπτύσσουν περισσότερο το λιβάδι, να χτίζουν εδώ πέρα σπίτια. Στις μέρες μας το λιβάδι είναι αυτό που έχει το περισσότερο κόσμο, τα περισσότερα μαγαζιά και το μέρος που οι περισσότεροι επισκέπτες θα μείνουν το βράδυ. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε, δόξα τω Θεώ, εσείς. Τι κάνετε, παιδί? Καλά, εσείς? Σε βλέπω συνέχεια. Να είστε καλά, πώς πάτε? Καλά, καλά. Και εδώ παραδοσιακό καφενείο στην κεντρική πλατεία. Το πιο παραδοσιακό καφενείο. Αυτό, Πολλά χρόνια. Γεια σας κύριε Γιώργο, τι κάνετε? Μια χαρά. Φτιάχνετε τους καφέδες εδώ για τον κόσμο. Όλα για το...
Για τους τουρίστες. Πώς πάτε? Όλα καλά. Από πότε είναι το μαγαζί εδώ? Εδώ και 150 χρόνια. 150 χρόνια? Ναι. Ποιος έχει ανοίξει αυτό? Ο κύριος επάνω εκεί. Τι σας ήτανε? Κάποιος συγγενής. Α, μακρινό. Ναι. Κοιτάξτε, πανέμορφο παλιό τζάκι με ξύλινη επένδυση. Είναι 150 χρόνων όσο στο μαγαζί. Ωραία, άντε, γεια σας. Γεια σας. Να και τα καφεδάκια για τους τουρίστες του νησιού. Πριν πάμε να εξερευνήσουμε το αυτοκίνητο τα ενδότερα του νησιού, θα μπούμε σε βάρκα να πάμε να δούμε μερικές από τις πιο εντυπωσιακές τοποθεσίες στη Στήλου που μπορείς να φτάσεις μόνο με βάρκα. Γεια σας, κύριε Γιάννη. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Θα πάμε μια εκδρομούλα τώρα να δούμε μικρές παραλίες, αξιόλογες που πάμε μόνο με σκάφος. Τέλεια. Φύγαμε. Εδώ βρισκόμαστε στην περιοχή του Δεσπότη το νερό. Παραδίπλα είναι ο Άης Ζαχαριάς. Εκεί πάνω είναι καταβλισμοί των γεωργών, τα γερά. Του Δεσπότη το νερό λοιπόν λέγεται αυτή η παραλία και εδώ από πάνω είναι ο εγκαταλειμμένος οικισμός της Γεράς. Είχαν σπίτια οι αγρότες παλιά εδώ πέρα που ερχόντουσαν και καλλιεργούσαν την περιοχή και την εποχή που καλλιεργούσαν αυτά τα χωράφια ερχόντουσαν και μέναν εδώ. Ήταν κάτι και από το μικρό χωριό. Τελευταία χρόνια, τελευταίες δεκαετίες θα έλεγα, σταμάτησε η καλλιέργεια αυτών των εδαφών και γι' αυτό το λόγο το χωριό αυτό εγκαταλείφθηκε τελείως. Ναι, εκεί πάνω στα βράχια υπάρχουν κάποια παλιά κατεστραμμένα σπίτια. Εντάξει, πολύ ιδηλιακό μέρος. Ακούστε ησυχία, βασικά δεν ακούγεται τίποτα, μόνο η θαλασσίτσα. Και τώρα ήρθε η ώρα για αυτό που επιβάλλεται, δηλαδή για μια βουτιά. Τι τέλεια νερά! Γιατί λέγεται του Δεσπότη το νερό? Λοιπόν, το Δεσπότη το νερό είναι μια έτσι λίγο γελία ιστορία, έχει λίγο χιούμορ. Πριν πολλά χρόνια επισκέφθηκε την Τήλο για πρώτη φορά ένας δεσπότης. Για να τον ικανοποιήσουν λοιπόν, επειδή εδώ το νερό που αναβλύζει από την πηγή είναι ένα από τα πιο καλά νερά, στείλανε κάποιον από το χωριό, κάποιο χωριανό να φέρει νερό από εδώ, από την περιοχή. Εν τω μεταξύ αυτός ο άνθρωπος μάλλον τον πήρε ο ύπνος εδώ πέρα στη δροσιά και άργησε να φέρει το νερό. Οπότε αναλογιζόντουσαν όλοι πού είναι ο Γιώργος, πού είναι ο Γιώργος. Λέγανε πήγε να φέρει νερό για το Δεσπότη, να φέρει νερό για το Δεσπότη. Και γι' αυτό λοιπόν ονομάστηκε του Δεσπότη το νερό. Ωραία, φεύγουμε τώρα από του Δεσπότη το νερό και από τη Γερά και πάμε να δούμε ένα άλλο ενδιαφέρον μέρος. Εδώ σε αυτό το δέντρο υπάρχει μια πηγή. Μαζεύονται τα κατσίκια για να πιούν, γι' αυτό έχουν βάλει και περίφραξη. Από εδώ είχε έρθει για να πάρει νερό για το Δεσπότη και από εδώ πήρε το όνομά της η παραλία του Δεσπότη το νερό. Εκείνο είναι το νερό του Δεσπότη, το νερό που θα έπινε ο Δεσπότης. Αυτή είναι η λεγόμενη κόκκινη παραλία της Στήλου. Είναι κατακόκκινη, κοιτάξτε το χρώμα του χώματος. Εντάξει, είναι πολύ ωραία αυτή η αντίθεση του κόκκινου με το πράσινο. Και τα νερά κρίσταλο είναι μπλε, κόκκινο, πράσινο. Και εδώ ακριβώς δίπλα είναι ένα νησάκι, το νησάκι έτσι το λένε. Θα περάσουμε από εκεί ανάμεσα και θα δούμε εδώ από πίσω και άλλες παραλίες. Υπάρχει μια μικρή κόκκινη ακριβώς από πίσω. Πάμε και από εκεί. Αυτή εδώ είναι η μικρή κόκκινη παραλία από πίσω. Και εδώ φαίνεται αυτός ο κατακόκκινος χαρακτηριστικός βράχος. Και πάμε τώρα να δούμε και τα λεθρά. Αυτά είναι τα λεθρά. Τεράστια παραλία κι αυτή, πάλι με κρίσταλο νερό, η οποία βρίσκεται γεωγραφικά κάτω από το μικρό χωριό. Είναι εκεί πέρα πάνω. Ψιλοφαίνεται από εδώ. Πώς το πάμε το νησάκι αυτό? Πρασούδα. Η Πρασούδα λέγεται αυτό το νησάκι εκεί πέρα. Και αυτή εδώ η παραλία τα λεθρά είναι παραλία
που δεν έρχεται αυτοκίνητο. Μπορείς να κατέβεις με μονοπάτι από πάνω με τα πόδια. Έχει δύο βασικά μονοπάτια. Ένα που συνεχίζει από εκεί, από λιβάδια, και ένα που κατεβαίνει ουσιαστικά από τον δρόμο πάνω κοντά στο μικρό χωριό. Αλλά φυσικά και εδώ μπορείς να έρθεις με βάρκα. Κύριε Γιάννη, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Επιστρέψαμε στα λιβάδια, το λιμάνι της Στήλου, και πριν μπούμε στο αυτοκίνητο να εξερευνήσουμε τα χωριά, πάμε να δούμε αυτόν τον πανέμορφο παραλιακό πεζόδρομο. Θάλασσα από τη μία, μαγαζιά και νοικιαζόμενα δωμάτια από την άλλη. Ο Δήμος έχει πολλά ηλεκτρικά οχήματα, έχει και ηλεκτρικό λεωφορείο που κάνει διαδρομές για τους επισκέπτες του νησιού. Τους πηγαίνει στο λιμάνι πάνω στα χωριά. Να, εδώ το φορτίζουν το οχηματάκι. Και εδώ σε αυτό το κτίριο από πάνω στη σκεπή έχει φωτοβολταϊκά. Με την ενέργεια του ήλιου φορτίζουν τα οχήματα. Τζάμπα δηλαδή. Αυτός είναι ο Άγιος Νικόλαος και από εδώ ξεκινάει η παραλία των 2 χιλιόμετρων. Η παραλία Λιβάδια. Βασικά τα 2 χιλιόμετρα πρέπει να είναι από τη μία έως την άλλη άκρη. Και στη μέση είναι το λιμάνι. Η παραλία εδώ στα Λιβάδια έχει αλμυρίκια που προσφέρουν υπέροχη σκιά. Στη σκιά αυτού του δέντρου θα αράξουμε λοιπόν να φάμε κάτι. Έχουμε εδώ τα αγαπημένα μας μπισκότα. Cookies full 45 με 45% γέμιση. Μπισκοτάρα το ίδιο ωραία σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Και τώρα ήρθε η ώρα το ταξίδι μας στην Τήλο να γίνει road trip. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και πηγαίνουμε στα χωριά, στο μικρό και το μεγάλο χωριό. Η Τήλος έχει έναν βασικό δρόμο, αυτό που πηγαίνει από τα λιβάδια πάνω στο μικρό και μετά συνέχεια στο μεγάλο χωριό. Και από εκεί πέρα συνεχίζει και το υπερτέλος του δρόμου είναι η Ιερά Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα, στα περίπου 13 χιλιόμετρα από τα λιβάδια. Ο δρόμος για το μικρό χωριό είναι πάρα πολύ καλός, απλώς στο τέλος έχει ένα μικρό κομμάτι με χωματόδρομο. Φτάσαμε στο μικρό χωριό. Αυτός κάποτε ήταν ένας από τους 2 βασικούς οικισμούς της Στήλου. Και όπως είπαμε και νωρίτερα, κάποια φάση έτσι μετά τον πόλεμο έφυγαν οι κάτοικοι από εδώ και κατέβηκαν κάτω στα λιβάδια. Αναπτύχθηκαν τα λιβάδια, εγκαταλείφθηκε το μικρό χωριό. Τα σπίτια έχουν μείνει μισογκρεμισμένα, κάποια έχουν ανακαινιστεί, κάποια το τελευταίο καιρό ανακαινίζονται και φτιάχνονται. Η κεντρική εκκλησία είναι σε πολύ καλή κατάσταση, τη φροντίζουν, τη βάφουν κλπ. Βασικά έχει 2 εκκλησίες στο χωριό που είναι ανακαινισμένες. Η μία στην άκρη, η πέτρινη, είναι η τίμια ζώνη, και η κεντρική επιβλητική, η άσπρη, είναι η εκκλησία της Παναγίας. Πάμε να περπατήσουμε στα σοκάκια του χωριού. Αυτό είναι το διάσημο μπαρ του μικρού χωριού. Λειτουργεί το βράδυ, το καλοκαίρι, μαζεύει πολύ κόσμο και είναι ένα πολύ ιδιαίτερο σκηνικό, γιατί σε ένα καταλημμένο χωριό υπάρχει ένα μπαρ που παίζει δυνατά μουσική, δεν ενοχλείς κανέναν εδώ, έτσι καθώς δεν μένει κάποιος, και έχουν βάλει και φωτάκια, λέει, στα εγκαταλειμμένα σπίτια και είναι πολύ έτσι ατμοσφαιρική και όμορφη κατάσταση. Και είμαι από εδώ να μείνουμε βράδυ στην Τήλο να το δούμε. Κυριάκο, πώς είναι εδώ τα βράδια το καλοκαίρι? Είναι φανταστικά. Εδώ ο χώρος όλος αυτός που βλέπουμε είναι γεμάτος κόσμο. Υπάρχει δυνατή μουσική, υπάρχει κέφι, χορός και είναι πολύ ατμοσφαιρικό, γιατί όπως είπατε υπάρχουν φωτάκια σε διάφορα σπιτάκια τριγύρω στο χωριό, οπότε με τους ήχους της μουσικής τρεμοπαίζουν και τα φώτα και ζωντανεύει ξανά το μικρό χωριό.
Εν τω μεταξύ, αυτό εδώ το χωριό κάποτε στην ακμή του είχε μέχρι και 1000 άτομα μόνιμο πληθυσμό. Το μικρό χωριό χτίστηκε τον 15ο αιώνα στους λόφους πάνω από τα λιβάδια και εγκαταλείφθηκε από τους κατοίκους μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μια βόλτα σήμερα εδώ σε κάνει να νιώθεις πως έχεις κάνει ταξίδι στο χρόνο. Η εκκλησία είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου και το 15 Αύγουστο εδώ γίνεται μεγάλο πανηγύρι. Εν τω μεταξύ μου αρέσει ότι σε ό,τι εγκαταλειμμένο τέτοιου είδους χωριό έχουμε δει σε όλη την Ελλάδα, πάντα τις εκκλησίες τις συντηρούνε, τις φτιάχνουν, τις βάφουνε και είναι αυτό που κρατάει όπως ήταν κάποτε. Και παρότι οι κάτοικοι κάποια στιγμή αναγκάστηκαν να φύγουν από το χωριό τους για πρακτικούς λόγους, στον τρόπο δείχνουν ακόμα την αγάπη τους και έχουν κάτι να τους κάνει να γυρίζουν εδώ πέρα για μια λειτουργία, για ένα ειστήριο ή για ένα πανηγύρι. Η Γιάκο, εσένα η οικογένειά σου από εδώ ήτανε? Ναι, από εδώ, από το μικρό χωριό. Η γιαγιά μου είχε σπίτι εδώ στο μικρό χωριό. Εδώ μεγάλωσε δηλαδή, Εδώ μεγάλωσε, ναι. Αφήνουμε το μικρό χωριό, πανέμορφο μέρος, μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και συνεχίζουμε. Πάμε ακόμα πιο βόρεια στο νησί. Μετά από αυτή τη μικρή παράκαμψη που κάναμε για να δούμε το μικρό χωριό, ξαναμπήκαμε στο κεντρικό δρόμο που πηγαίνει προς το μεγάλο χωριό. Στο δεξί μας χέρι είδαμε και τον ανεμόμυλο που βρίσκεται πάνω από τα λιβάδια και από εκεί πάνω έχει τέλεια θέα κάτω στο λιμάνι. Και τώρα συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε προς μεγάλο χωριό. Πριν φτάσουμε στο μεγάλο χωριό, κάνουμε μια μικρή παράκαμψη, κόβουμε αριστερά για να πάμε να δούμε κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον. Ήρθαμε να δούμε το Μουσείο Ελεφάντων της Στήλου. Καλά ακούσατε, Μουσείο Ελεφάντων. Κρατιέστε. Λοιπόν, ακούστε αυτό που θα σας πω. Κάποτε στην Τήλο είχε ελέφαντες. Και εδώ θα δούμε την απόδειξη. Γεια σου, το όνομά σου είναι? Το όνομά μου είναι Μανώλης. Γεια σου Μανώλη. Και χάρηκα πάρα πολύ. Από εδώ είσαι? Από εδώ. Εσύ κάνεις τις ωραίες και να γεις εδώ? Εγώ κάνω. Έχω ακούσει τα καλύτερα λόγια. Όλοι στο Google γράφουν τα καλύτερα λόγια για σένα. Όλοι. Ναι, βλέπω ότι τα σχόλια. Μανώλη, είχε ελέφαντες η Τήλος? Είχε ελέφαντες κι όμως. Και όχι μόνο η Τήλος, αλλά εδώ είναι οι τελευταίοι ελέφαντες που ήρθανε και ζήσανε σε όλη την Ευρώπη. Αξίζει να σημειωθεί. Για πες λίγο, πόσοι ελέφαντες και τι εποχή? Λοιπόν, πριν 45.000 χρόνια ήρθαν οι πρώτοι ελέφαντες στα μέρη μας και τουλάχιστον στο Αιγαίο και στην Κύπρο είμαστε σίγουροι ότι ήρθαν από την Ασία. Αυτό πρώτον γιατί είναι πιο κοντά. Δεύτερον, λόγω του ύλους τους, συγκεκριμένα της οδοντοστοιχείας τους, η οποία ήταν ίσια σε σχέση με τους αφρικανικούς ελέφαντες, οι οποίοι είχαν πιο κοφτερά δόντια, μοιάζαν σαν διαμάντια όπως θα δείτε εδώ, και αυτό για να μπορούν να σπάνε τους κορμούς, τα κλαδιά από τα ψηλά δέντρα κατά τη συλλογή της τροφής τους και να μπορούν να μασίσουν την τροφή τους καλύτερα. Και στη Μάλτα, Σικελία, Σαρδινία, Κορσική και στα νησιά της Μαγιόρκας, οι ελέφαντες εκεί πήγαν από την Αφρική. Τότε λοιπόν, η στάθμη της θάλασσας ήταν κατά 140 μέτρα πιο χαμηλή, οπότε ήταν πολύ πιο εύκολο για τους ελέφαντες να διασχίσουν τη μισή απόσταση περίπου με τα πόδια, ενώ την υπόλοιπη μισή έπρεπε να κολυμπήσουν. Αλλά επειδή είναι καταπληκτικοί κολυμβητές, αγαπάνε το κολύμπι και τους βοηθάει και η μορφολογία του προσώπου τους μαζί με την προβοσκίδα, παρόλο που ζυγίζουν τόνους, να επιπλέουν στο νερό, ήταν παιχνιδάκι για αυτούς. Και κάπως έτσι ήρθανε. Μείναν εκατοντάδες χρόνια μέχρι που κάποια στιγμή, λόγω της κλιματικής αλλαγής και τότε, οι πάγοι, λόγω του ότι αυξανόταν η θερμοκρασία στον πλανήτη, οι πάγοι λιώσαν και η στάθμη της θάλασσας ανέβηκε ξανά. Οπότε ελέφαντες και άλλα ζώα εγκλωβίστηκαν στα νησιά που δημιουργηθήκαν και για να επιβιώσουν έπρεπε να προσαρμοστούν. Όταν πρώτο ήρθαν ήταν 4 με 5 μέτρα στο ύψος και ζυγίζαν τόνους. Και σταδιακά, στο πέρασμα περίπου 40.000 χρόνων, φτάσαν το 1,70 και να ζυγίζουν μόλις 500 κιλά ένας μεσήλικας ελέφαντας. Και πήραν το όνομα Τηλιένσης από το νησί. Τηλιένσης, Τηλιένσης, ναι. Άλλος είναι της Ρόδου και τα λοιπά. Εδώ της Τήλου ήταν ο Τηλιένσης. Ναι, της Ρόδου, Τηλιένσης εδώ στην Τήλο. Εδώ Κρήτικους που ήταν στην Κρήτη, στην νότια πλευρά της Κρήτης και επειδή είχε πιο πολύ ζέστη, πιο πολύ καύσωνα, έπρεπε να προσαρμοστούν και πιο πολύ στο περιβάλλον. Ενώ στα Χανιά είναι πιο μεγάλη. Just to know, Okay. Δεν γνωρίζουμε τους ακριβείς λόγους εξαφάνισής τους στα υπόλοιπα μέρη, όμως γνωρίζουμε ότι εξαφανιστήκαν πολύ νωρίτερα σε σχέση με την Τήλο, μια κουκίδα στη Μεσόγειο, που το οποίο είναι το τελευταίο μέρος σε όλη την Ευρώπη όπου υπήρχαν ελέφαντες και μάλιστα νάνοι.
Πόσοι ελέφαντες δηλαδή? 95 ελέφαντες βρήκαμε εμείς, σίγουρα υπήρχαν κι άλλοι. Αυτούς τους βρήκαμε όλους μαζί. Δηλαδή δυστυχώς φύγανε παρέα. Πριν 3.500 χρόνια έγινε ένας τεράστιος σεισμός στην περιοχή. Έχουμε πάρα πολλούς σεισμούς εδώ. Και ταυτόχρονα έγινε και η έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης, το οποίο κατέστρεψε και τον μινωικό πολιτισμό. Και αυτά τα δύο μαζί συνετέλεσαν στην εξαφάνιση των ελεφάντων, οι οποίοι τρομαγμένοι τρέξαν προς το σπήλαιο για να προστατευτούν, παγιδεύτηκαν και το σπήλαιο τους καταπλάκωσε. Κατά τις ανασκαφές που έκανε ο Νικόλας Σιμεωνίδης, αρχαιολόγος, με τον βοηθό του Γεώργιο Θεοδόρου, παλαιοντολόγο, βρεθήκαν 15.000 οστά. 95 νάνους ελέφαντες και αυτό μόλις στο 20% του σπηλαίου που έχει ανακαλυφθεί. Το υπόλοιπο 80 είναι ακόμα ανεξερεύνητο. Οπότε φαντάσου τι μπορούμε να βρούμε. Πότε έγιναν οι ανασκαφές? Ξεκινήσαν το 1971 για άλλο λόγο, γιατί ήρθαν στο νησί ο Νικόλας Σιμεωνίδης εδώ και ο Γεώργιος Θεοδόρου για να κάνουν ανασκαφές στον Άγιο Αντώνη, που έχει ένα νεκροταφείο από τη Βυζαντινή περίοδο, 655 μετά Χριστόν. Αυτός ήταν ο κύριος λόγος που ήρθαν. Λόγω όμως ότι μείναν παραπάνω μέρες λόγω απαγορευτικού, κακών καιρικών συνθηκών, τότε οι ντόπιοι βρήκαν την ευκαιρία και τους λένε: αφήστε εδώ, δεν έχεις να ρίξετε και ένα βλέφαρο στο σπήλαιο που βρήκαμε κάτι οστά. Και πήραν όλο τον εξοπλισμό στην πλάτη τους και ήρθαν με τα πόδια ως εδώ, γιατί τότε δεν υπήρχαν ούτε αμάξια ούτε δρόμοι το 1971. Και ξεκινήσαν ανεπίσημα τις ανασκαφές. Αυτή είναι από τότε φωτογραφία μέσα από το σπήλαιο για να δείτε πώς είναι το ένα κομμάτι του. Σκεφτείτε ότι οι άνθρωποι αυτοί περνάνε μέσα από ψυχολογικά τεστ κάθε κάποιο διάστημα για κλειστοφοβία, για στρες μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Χαβλιόδοντες σε διάφορα μεγέθη ανάλογα το μέγεθος του ελέφαντα. Εδώ είναι από διάφορα αυτά ελεφάντων τα οποία τα ενώσαμε για να μπορέσουμε να έχουμε και στην πρώτη έκθεση που είχαμε στο μεγάλο χωριό, όταν είχε πρωτοανοίξει, να μπορέσουμε να έχουμε το πρώτο ολοκληρωμένο έκθεμα ελέφαντα. Και εδώ είναι και ο χαβλιόδοντάς τους. Baby νάνος ελέφαντας που βρέθηκε. Βρέθηκε μωράκι, Βρέθηκε μωράκι. Αυτό μπορεί να καταρρύψει και τη θεωρία που ουσιαστικά όταν οι ελέφαντες είναι κοντά στο τέλος της ζωής τους, φεύγουν από το κοπάδι συνήθως, πάνε σε ένα ήσυχο μέρος και πεθαίνουν. Ξέρουν οι υπόλοιποι ελέφαντες που είναι αυτό το μέρος και πάνε εκεί. Και μετά από καιρό, αφού μείνει μόνο τα οστά τους, πηγαίνει η οικογένεια και αγκαλιάζουν τους χαβλιόδοντες και τα οστά και κάπως συνδέονται με τους προγόνους τους. Και επειδή βρήκαμε τον νεογνώ, άλλος ένας λόγος για να καταρρύψει ότι δεν ήταν μέσα εκεί το νεκροταφείο, αυτό το νεκροταφείο των ελεφάντων, αλλά έγινε σίγουρα στο τέλος, βέβαια. Από ανάγκη δηλαδή. Ναι, από ανάγκη. Παγιδεύτηκαν εκεί. Που παγιδεύτηκαν. Λογικά πέθαναν όλοι μαζί συγχρόνως, με παγιδεύτηκαν, ναι. Κάπως έτσι, τώρα δεν είμαι και εγώ σίγουρος. Ναι. Αυτές είναι οι εικασίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαι φοβερός. Να είσαι καλά. Συνέχισε να μεταδίδεις με τόσο ενέργεια. Να είσαι καλά. Αυτό τα πράγματα. Αυτό που προσπαθώ. Ωραία, τέλεια. Πάμε τώρα να δούμε λίγο και το χώρο που βρέθηκαν τα οστά των ελεφάντων, εδώ που είναι το σπήλαιο. Κοιτάξτε, ένα ωραίο μεγάλο αμφιθέατρο. Εδώ κάνουν εκδηλώσεις το καλοκαίρι. Διάφορα χορευτικά, παραστάσεις, θέατρα. Υπάρχει και πηγή εδώ, με νερό. Μία από τις πολλές πηγές της Στήλου. Είναι πολύ δροσερό το νερό. Από εδώ ανεβαίνουμε για το σπήλαιο Χαρκαδιό. Αυτή είναι η είσοδος σπηλαίου. Έχουν βάλει αυτά τα κάγκελα για να μην μπαίνει μέσα ο κόσμος και για λόγους ασφαλείας, αλλά και για να μην πατηθεί κατά λάθος κάποιο οστό ή κάτι άλλο σημαντικό. Έχουν σταματήσει τώρα οι ανασκαφές, αλλά κάποια στιγμή στο μέλλον μπορεί να συνεχίσουν. Το σημαντικό είναι κάποια στιγμή ότι αυτό το σπήλαιο μπορεί να ανοίξει για το κοινό. Δηλαδή να γίνει έτσι επισκέψιμο, να υπάρχει μια εξέδρα, να μπορείς να κατέβεις λίγο με ένα μικρό μονοπάτι, με ασφάλεια, για να το δεις και μέσα. Πάμε τώρα απέναντι στο μεγάλο χωριό. Τα χρόνια που κουμάντο στην Τήλο κάναν οι Ιωαννίτες υπότες, αλλά και αργότερα επί τουρκοκρατίας, στο νησί δεν υπήρχαν καθόλου παραθαλάσσιοι οικισμοί. Όλοι οι κάτοικοι ζούσαν στο εσωτερικό, προστατευόμενοι από τα κάστρα. Το μεγάλο χωριό της Τήλου ιδρύθηκε το 1827 και τότε ήταν που μετακινήθηκαν εκεί οι κάτοικοι από το κάστρο στην κορυφή του λόφου. Και να που φτάσαμε στο μεγάλο χωριό, το μεγαλύτερο παραδοσιακό οικισμό της Τήλου. Είναι χτισμένο στους πρόποδες ενός επιβλητικού βράχου, στην κορυφή του οποίου υπάρχει το περίφημο κάστρο της Τήλου. Από εκεί πάνω η θέα είναι μαγική.
Το κάστρο στο μεγάλο χωριό της Στήλου, όπως το βλέπουμε σήμερα, χτίστηκε την εποχή των Ιωαννίτων Ιπποτών. Στη θέση αυτή, βέβαια, υπήρχε παλαιότερο βυζαντινό κάστρο, καθώς επίσης και ακρόπολη της ελληνιστικής περίοδου. Είναι το σημείο που κατοικούνταν καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας του νησιού. Το κάστρο στην κορυφή έχει ένα σχήμα τριγωνικό και στο εσωτερικό υπάρχουν αρχαία και μεσαιωνικά ερείπια. Υπάρχουν δεξαμενές νερού, καθώς επίσης και η εκκλησία των ταξιαρχών του 14ου αιώνα, η οποία έχει χτιστεί πάνω σε ερείπια αρχαιοελληνικού ναού. Στη νότια πλάγια του λόφου, κάτω από το κάστρο, έχουν βρεθεί και τα ερείπια του αρχαίου οικισμού, ο οποίος χρονολογείται από τον 4ο αιώνα π.Χ. και θεωρείται από τους σημαντικότερους δωρικούς οικισμούς σε όλα τα Δωδεκάνησα. Εδώ στην κεντρική πλατεία του μεγάλου χωριού υπάρχει μνημείο Πεσόντων και ένα καφενείο. Το επίσημο όνομα της πλατείας είναι πλατεία Ιερολοχήτου Χρήστου Χατζηφούντα. Οι ιερολοχίτες ήταν αυτοί που πολέμησαν και μαρτύρησαν για να ελευθερωθούν τα Δωδεκάνησα και να ενσωματωθούν στην Ελλάδα. Μυτή της αθάνατης, γόνοι κλείνατε. Εδώ δίπλα στο καφενείο βρίσκεται και το ιατρείο του χωριού, η παιδική χαρά και από εκεί το ΚΕΠ και το Δημαρχείο. Αυτό είναι το αυτοκίνητο της Δημάρχου, φορτίζει και αυτό ηλεκτρικό. Γεια σας κυρία Δήμαρχε. Καλώς ορίσατε, καλώς ορίσατε. Συγχαρητήρια για διάφορα project που βλέπω ότι τρέχετε εκεί πέρα, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, με τα απόβλητα κτλ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Προσπαθούμε να κρατήσουμε το νησάκι μας όμορφο, παρθένο και χωρίς να βιάζουμε τη φύση. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, γι' αυτό και κάναμε αρκετά πράγματα που είναι προς τα εκεί. Ωραία. Συνεχίστε, να είστε καλά. Γεια σας. Η κεντρική εκκλησία του χωριού, λίγο πιο δίπλα από την πλατεία, είναι ο Ταξιάρχης με αυτό το πανέμορφο βοτσαλωτό δάπεδο. Υπάρχει άλλη μια εκκλησία στο χωριό που είναι πιο ψηλά προς το κάστρο και είναι η Παναγία. Και αυτός ο τείχος που είναι πίσω από την εκκλησία είναι κομμάτι του αρχαίου τείχους της πόλης. Η οχύρωση της αρχαίας πόλης που είχε για ακρόπολη την κορυφή το κάστρο ξεκινούσε από εδώ. Αυτή η χαρακτηριστική τεράστια λύθη που αναρωτιέσαι πώς τους έβαλαν εδώ. Το μεγαλύτερο κομμάτι του μεγάλου χωριού είναι γεμάτο με μικρά γραφικά σοκάκια. Κάτω-κάτω στη βάση του μεγάλου χωριού βρίσκεται το εντυπωσιακό ολοκαίνουργιο αρχαιολογικό μουσείο της Στήλου. Ένα κόσμημα όχι μόνο για την Τήλο αλλά για ολόκληρα τα Δωδεκάνησα. Είναι ολοκαίνουργιο, εγγένεια καλοκαίρι του 2024. Κοιτάξτε εδώ, η στάση του λεωφορείου έχει φωτοβολταϊκό. Φεύγοντας από το μεγάλο χωριό, περάσαμε και από το κεντρικό σχολείο της Στήλου, όπου τα παιδιά το χειμώνα έρχονται εκεί με το δημοτικό λεωφορείο, το ηλεκτρικό λεωφορείο. Το καλοκαίρι πηγαίνει τους τουρίστες στις παραλίες στα διάφορα μέρη του νησιού, το χειμώνα κάνει την ίδια δουλειά, όμως μεταφέρει τους μαθητές. Και αυτό το ηλεκτρικό λεωφορείο το έχει αγοράσει ο Δήμος. Και έτσι όλες αυτές οι μετακινήσεις εδώ γίνονται χωρίς ρήπους και χρησιμοποιώντας την ενέργεια του ήλιου. Κατεβαίνουμε τώρα προς την Εριστό. Να το λεωφορείο! Περιμένετε να βγούμε να σας το δείξω. Το λεωφορείο του Δήμου! Το ηλεκτρικό λεωφορείο του Δήμου! Γεια σας! Πέρασε λεωφορείο από δίπλα μας και δεν έκανε καθόλου φασάρια. Τέλειο! Φτάσαμε στην Έριστο, μία από τις πιο αγαπημένες παραλίες της Στήλου, που βρίσκεται στον κόλπο που κοιτάει προς τα νότια, στο κέντρο του νησιού. Εδώ είναι το λιμάνι τα Λιβάδια, εδώ το μεγάλο χωριό και εδώ η Έριστος. Η Έριστος είναι πάρα πολύ γνωστή για το κάμπινγκ της, το ελεύθερο κάμπινγκ της. Βασικά παίζει να είναι το πιο οργανωμένο ελεύθερο κάμπινγκ σε όλη την Ελλάδα. Είναι ελεύθερο, απλώς έχει τουαλέτες που τις παρέχει ο Δήμος και ο κόσμος που έρχεται εδώ είναι πολύ οργανωμένος. Γενικά λέει ότι φτιάχνουν υπηρεσίες, καθαρίζουν τις τουαλέτες, καθαρίζουν το χώρο, είναι πολύ τακτοποιημένα. Γιατί εδώ έχει και ταμπέλες με οδηγίες. Το κάμπινγκ είναι από εδώ και πέρα. Η άλλη μισή παραλία περίπου είναι μόνο για μπάνιο. Δηλαδή, αν έρθεις εδώ για μπάνιο, πας από εκεί. Αν θέλεις να έρθεις να μείνεις με σκηνή, έρχεσαι από εδώ. Έχει πολλά αλμυρίκια, φανταστική σκιά. Είσαι πάνω στη θάλασσα. Εδώ το μέρος όταν φυσάει βοριάς είναι προστατευμένο και γενικά είναι ένα ιδανικό μέρος για διακοπές. Ταμπέλα δεν λέει μη πετάτε σκουπίδια, λέει αν βρείτε σκουπίδια, μαζέψτε τα. Εδώ είναι οι τουαλέτες του κάμπινγκ που έχει φτιάξει ο Δήμος. Το νερό το παρέχει ο Δήμος και επίσης έχει και ρεύμα με φορτιστές για να φορτίζουν κινητά.
Επίσης, ο Δήμος παρέχει τα υλικά καθαρισμού, καθαριστικά, σφουγγαρίστες κλπ. Αλλά μόνος του ο κόσμος εδώ οργανώνεται και καθαρίζει τις τουαλέτες. Και τις ζωγραφιές έξω από τις τουαλέτες έχουν φτιάξει κατασκηνωτές. Και εδώ υπάρχει κοντέινερ ανακύκλωσης που πάλι έχει βάλει ο Δήμος, έτσι ώστε οι κατασκηνωτές να μπορούν να φέρνουν εδώ πέρα πλαστικά, κουτάκια, γυάλινα κτλ. Για να πηγαίνουν για ανακύκλωση. Χαίρετε! Χαίρετε. Τι κάνετε, τι ωραία που είστε εδώ. Τέλεια, πολύ ωραίο το μέρος. Παίζει να είναι το πιο οργανωμένο ελεύθερο κάμπινγκ στην Ελλάδα. Κάπως έτσι. Και εδώ καντίνα για τα βασικά. Νερά, καφέδες κλπ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Άντε, γεια σου, το όνομά σου? Στέλιος. Γεια σου, Στέλιο. Γεια σου, Ευθύγη. Άντε, γεια. Εντάξει, είναι όλα τόσο τακτοποιημένα που μου θυμίζει προσκοπική κατασκήνωση. Εντάξει, και η παραλία είναι πολύ ωραία, τεράστια, φαρδιά και πολύ μακριά. Βασικά, σε τετραγωνικά μέτρα πρέπει να είναι η μεγαλύτερη παραλία του νησιού. Όχι σε μήκος, σε τετραγωνικά μέτρα, σε έκταση. Και εδώ το βράδυ γίνονται τα καλύτερα barbecue party του νησιού. Από εδώ, το κέντρο μέχρι εκεί μέχρι το τέλος, ελεύθερο κάμπινγκ. Τι κάνετε, γεια σας! Γεια σας. Το όνομά σας? Γιώργος. Έρχεσαι χρόνια εδώ? Ναι, πολλά χρόνια. Από το 65 έρχομαι. Σοβαρά. Πότε είχε πιο πολύ κόσμο, τώρα τελευταία ή? Τώρα τελευταία έχει πολύ κόσμο. Πριν ήταν νέκρα το νησί. Αλήθεια, τώρα έρχονται και οι νέοι εδώ πέρα στο κάμπινγκ, Ναι. Τι φτιάχνετε? Φασολάδα. Φασολάδα στην παραλία? Είσαι επαναστατικός. Τα κρέατα τα βαρεθήκαμε. Ναι, τέλεια, μπράβο. Θα φάμε στην Πανέργυρη κρέας πια. Ωραία, να περνάτε όμορφα εδώ. Από πού είστε εσείς? Από Ρόδο είμαι. Από Ρόδο και έρχεστε εδώ κάθε χρόνο, Κάθε χρόνο έρχομαι. Να ρωτήσω, πότε πρέπει να έρθεις εδώ για να βρεις καλή θέση? Από ποιο μήνα? Ιούνιο. Ιούνιο. Ναι, ωραία. Άντε, γεια σας. Γεια σου. Πάμε τώρα να βγούμε στη βόρεια ακτή του νησιού. Αφήνουμε στα δεξιά μας το βράχο πάνω στην κορυφή βρίσκεται το κάστρο. Και πάμε στον Άγιο Αντώνιο. Φτάσαμε στον Άγιο Αντώνιο. Αυτή είναι η βόρεια πλευρά του νησιού, ο βόρειος κόλπος. Και πάνω στο βράχο είναι το κάστρο. Είμαστε πίσω το μεγάλο χωριό ουσιαστικά. Εδώ υπάρχει ένα μικρό εκκλησάκι από το οποίο έχει πάρει το όνομά το μέρος. Αυτό εδώ το γραφικό λιμανάκι, παραλία δίπλα, που ο κόσμος κάνει μπάνιο. Και εδώ υπάρχει ένα τέλειο ταβερνάκι, κυριολεκτικά πάνω στο νερό. Γεια σας, κυρία Ελένη. Γεια σας. Εσείς τα φτιάχνετε τα κατσικάκια? Ναι. Τι διαφορά έχουνε? Το ένα είναι στη λαδόκολα, είναι ψηδό στο φούρνο. Το άλλο είναι στην κατσαρόλα. Τέλεια. Λεμονάτο. Ωραία. Ναι, τα ντολμαδάκια μας, το νοσαλάτα. Ο κόσμος εδώ τρώει πιο πολύ ψάρι ή κρέας? Με αυτό έχουν εξετρελαθεί, με το κατσίκι. Φούρνο. Τέλεια, ωραία. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα μια τέλεια νησιώτικη χωριάτικη σαλάτα με πολύ κάπαρη. Έχουμε υπέροχα ντολμαδάκια, χειροποίητα. Έχουν εδώ μια ψαροσαλάτα έτσι που μοιάζει με τονοσαλάτα, αλλά το κάνουν με παλαμίδα. Και ο πρωταγωνιστής εδώ πέρα, παρότι είμαστε δίπλα στη θάλασσα, αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να φας είναι κατσίκι γενικότερα στην Τήλο. Έχει φανταστικό κατσίκι, το λένε όλοι, γιατί είναι όλα αυτά τα ελεύθερα κατσίκια που τα έχουμε δει δεξιά και αριστερά. Και εδώ το κάνουν με δύο τρόπους. Έχουμε λεμονάτο με ρύζι και ψητό στη λαδόκολα. Για να δοκιμάσουμε. Τέλειο είναι. Λουκούμι. Φεύγουμε τώρα και πηγαίνουμε προς τα δυτικά. Αυτή είναι η παραλία Πλάκα, για τις αγαπημένες παραλίες του νησιού, στον ίδιο κόλπο που ήταν και ο Άγιος Αντώνιος, και βρίσκεται κάτω από τη μοναδική ανεμογεννήτρια της Τήλου, η οποία ανεμογεννήτρια το χειμώνα υπερκαλύπτει τις ενεργειακές ανάγκες του νησιού. Το καλοκαίρι έχουν κάποια φωτοβολταϊκά, αλλά επειδή υπάρχει πολλής κόσμος, αναγκάζονται να παίρνουν και ρεύμα εκτός. Αλλά το χειμώνα δίνουν ρεύμα από εδώ. Υπέροχη παραλία που έχει κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Από πίσω εδώ στο δάσος έχει παγόνια. Εν τω μεταξύ, κόψτε φάση, κοιτάξτε πόσο πράσινο είναι το νησί εδώ πέρα. Και έχει και ευκάλυπτους που κάνουν τέλεια σκιά. Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε, περιφέρονται και κατσικούλες. Και εδώ. Είδαμε ένα θηλυκό παγόνι με το μωράκι του μέσα στους θάμνους.
Αλλά γενικά τα πολλά μάλλον κάπου έχουν βρει σκιά και ξεκουράζονται γιατί έχει άπειρη ζέστη. Να ένα παγόνι. Να, είδαμε σχεδόν ολόκληρο κοπάδι. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στο αυτοκίνητο και να προλάβουμε να δούμε και τη μονή του Αγίου Παντελεήμωνα. Είναι στα 5 λεπτά από εδώ. Εντάξει, τι φοβερός δρόμος είναι αυτός! Παίζει να είναι ο πιο εντυπωσιακός δρόμος όλα τα Δωδεκάνησα. Κοιτάξτε κάτι βράχια που έχει από πάνω απότομα. Και είναι αυτός ο δρόμος που θα μας οδηγήσει στο πιο πράσινο σημείο του νησιού, στον Άγιο Παντελεήμωνα. Στο μοναστήρι. Φτάσαμε και στην Ιερά Μονή του Άγιου Παντελεήμωνα. Είναι το σημείο που τελειώνει ο δρόμος. Ο δρόμος που ξεκινάει κάτω από τα λιβάδια τελειώνει εδώ. Ήρθαμε στο πιο απομακρυσμένο και πιο ιδιαίτερο σημείο όλης της Στήλου. Ποιος είναι ο Κοκκινούλης. Γεια σου Κοκκινούλη. Το Αγίου Παντελεήμωνα 27 Ιουλίου γίνεται εδώ το πιο μεγάλο πανηγύρι της Στήλου. Έρχεται κόσμος από τα γύρω νησιά, έρχεται κόσμος και εκτός Ελλάδος. Φιλιακοί από όλο τον κόσμο, από Αμερική και από άλλα μέρη, κανονίζουν να έρθουν τις διακοπές σου στην Στήλο εκείνη την εποχή για να είναι εδώ στο πανηγύρι. Εδώ γίνεται ένας χαμός. Μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος. Και αυτή εδώ είναι η πηγή του Αγίου Παντελεήμωνα. Είναι η πιο σημαντική πηγή σε όλο το νησί. Και είναι ο λόγος που αυτή η περιοχή είναι τόσο πράσινη. Υπάρχει ένα ολόκληρο δάσο. Λένε πως αν πιείς νερό από τον Άγιο Παντελεήμωνα θα επιστρέψει στην Στήλο. Και είναι και δροσερό. Τέλειο. Έχει πεύκα, πλατάνια και κυπαρίσια. Αυτό εδώ το κυπαρίσι είναι 200 χρονών. Εν τω μεταξύ κόψη αρχιτεκτονική, είναι εντελώς καστρομονάστηρο. Έχει και φύργο. Μέχρι το 1936 αυτό το μοναστήρι είχε πολλούς μοναχούς, κοντά στους 40. Είναι η εικόνα του Αγίου. Είναι αυτή εδώ. Αυτή είναι η εικόνα του Αγίου Παντελεήμωνα. Βρήκαν αυτό από κάτω. Είναι ο Ιωνάς. Τώρα της Μονής. Παλιά είχε εδώ βασιλική. Βλέπεις εδώ τους Κύονες. Αρχαίο ναό. Τα τόξα τέτοια ήταν εδώ πριν. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ο Ιωνάς. Ναι. Τέτοιο ναυάγησε εδώ από κάτω. Πήγαινε στους Αγίους Τόπους και το βράδυ στον ύπνο του σε όραμα είδε 3 φορές τον Άγιο Παντελεήμωνα. Και όταν έγινε πριν 5 χρόνια ανακαίνιση και τα λοιπά, βρήκαν εδώ το τέτοιο. Βλέπεις που σου κρατάει. Ήτανε σοβατισμένο και το βρήκαν από κάτω αυτό, Ναι, ήτανε σε ασβεστομένα, Εσείς μένετε εδώ για να το φροντίσετε και να το κρατάτε έτσι σε τόσο τέλεια κατάσταση. Ναι. Μπράβο. Εδώ είναι τα κελιά. Εδώ θα ανέβεις στις σκάλες. Κοιτάξτε εδώ. Εντάξει, και αυτή τα ράτσα είναι το κάτι άλλο. Κοιτάξτε θέα γύρω γύρω. Κοιτάξτε αυτά τα άγρια βράχια, τα βουνά και κάτω το Αιγαίο Πέλαγος. Εντάξει, παίζει άνετα να είναι μία από τις top τοποθεσίες σε όλη την Τήλο. Ο κ. Γιαννουράκης, που μένει μόνιμα στη Νέα Υόρκη, έκανε δωρεά για να φτιαχτεί και να ανακαινιστεί αυτός ο πύργος. Φτάσαμε στην κορυφή για να δούμε τη θέα και από το ψηλότερο παράθυρο. Και εδώ από κάτω έχει μια σαν πισίνα, τη λεγόμενη χαβούζα, που μαζεύει όλο το νερό της πηγής. Αυτή είναι η χαβούζα. Εδώ μαζεύουν το νερό και από εδώ ποτίζουν όλα τα φυτά της Μονής, εδώ από κάτω.
Φύγαμε και από εδώ, πάμε πίσω στο λιμάνι. Πίσω στα λιβάδια, πίσω στο λιμάνι. Περιμένουμε το καταμαράν. Και προλάβαμε να κάνουμε και να δούμε όλα όσα θέλαμε εδώ πέρα στην Τήλο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα ξανάρθουμε. Εννοείται θα ξανάρθουμε. Μας άρεσε πάρα πολύ και πρέπει να έρθουμε να μείνουμε μερικές μέρες να την καταλάβουμε καλύτερα. Γεια σου Κυριάκο, ευχαριστούμε πολύ. Ήδη, ευχαριστούμε που ήρθατε. Θα ξανάρθουμε. Μακάρι, περιμένουμε. Γεια. Πήγαμε. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται άλλο ένα Happy Traveler σε ένα πανέμορφο μικρό ακριτικό νησί της χώρας μας. Στο στόχο που έχουμε βάλει να επισκεφθούμε όλα τα ελληνικά νησιά, είμαστε πλέον ένα βήμα πιο κοντά. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε και σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!